Ναι, γιατί οι εφαρμογές που έφτιαξα, τις έφτιαξα για μένα. Δεν σε τράβηξε ποτέ να σου μπει το σαράκι να ανεβείς και εσύ στο σανίδι κάτι, Παραλίγο να γίνει τώρα. Για πες. Τουλάχιστον μετά μπορείς να έχεις το μαϊμουδάκι. Θα σε σκίσω. Λέω παρεξηγήθηκε. Προσβλήθηκε. Μόλις έμαθα ότι αυτός είναι πατέρας μου, χάρηκα πάρα πολύ. Απογειώθηκα. Φίλες και φίλοι, σύντροφοι και συντρόφισσες, συνοδοιπόροι και συνοδοιπόρισσες, σε αυτό το μαγικό ταξίδι της ζωής. Είμαι η Γιούλα και σας καλωσορίζω στο πρώτο επεισόδιο του Vidcast σε άλλα νέα. Είναι ένα κομμάτι του ομίλου επικοινωνίας σε άλλανέα.gr. Είμαι η τοπική influencer, για όσους δεν με ξέρετε. Κάποιοι από εσάς με ξέρετε, όσοι δεν με γνωρίζετε, δεν χάνετε και κάτι, αλλά αν θέλετε μπορείτε να με γνωρίσετε καλύτερα εμένα και το μαγικό κόσμο που συνυπάρχει μέσα στο κεφάλι μου. Σαν πρώτο καλεσμένο αυτής της εκπομπής, επέλεξα να έχω έναν άνθρωπο πολύ γνωστό στην πόλη, τον Νίκο Σόνικ Δελγιάννη, γιατί μου αρέσουν οι άνθρωποι που έχουν, όπως και εγώ, πάρα πολλές ιδιότητες στη ζωή τους. Με γοητεύει αυτό, με γοητεύουν οι πολλές ιδιότητες. Τι πιο ταιριαστό λοιπόν από το να καλούσα τον Νίκο σε αυτό εδώ το Louis Kens ταπεινό σαλονάκι μας, για να μας αποκαλύψει κάποιες από αυτές τις πλευρές του, τις οποίες θέλω να μάθω ακόμα καλύτερα. Νίκο, δάσκαλε, sensei της καρδιάς μας, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Τι πιστεύεις ότι θα σε ρωτούσα σαν πρώτο ερώτημα? Τι κάνεις? Πώς είσαι? Είναι πολύ δύσκολη ερώτηση. Θα το δεχτώ. Έχω συνηθίσει τα τελευταία χρόνια να απαντάω σε αυτό το ερώτημα στο τι κάνω τη στιγμή που με ρωτάνε. Αυτή τη στιγμή είμαι καλά. Αυτός είναι ένας τρόπος για να αποφεύγεις λίγο κάποιες δύσκολες απαντήσεις που ίσως κάποιοι άνθρωποι δεν είναι έτοιμοι να ακούσουν ή δεν είναι διατεθειμένοι να ακούσουν. Γι' αυτό πάντα, από τότε που έχω αυτό στο μυαλό μου, συνηθίζω να ρωτάω τους ανθρώπους πώς είσαι, το κάνω και σε σένα, αντί για το τι κάνεις, που συνηθίζουμε να λέμε καλά. Αλλά για να σε γνωρίσουμε λίγο καλύτερα, βασικά εκείνοι που δεν σε ξέρουν ακόμη ή δεν σε έχουν αναγνωρίσει. Δελγιάννη, το επώνυμό σου κρατάει από τη μεγάλη αριστοκρατική αρχοντική οικογένεια που συνδέει το όνομά της με την Επανάσταση του 21. Έτσι μου έχουν πει. Δεν ξέρω αν είναι αλήθεια. Ο παππούς μου είναι από Καλάματα, μέσα από Καλάματα. Τώρα για πιο πριν δεν ξέρω. Δεν έχεις χωριά, δηλαδή είσαι ένα παιδί της πόλης που δεν έχει χωριό. Ναι. Ναι. Είναι λίγο περίεργο, λίγο σπάνιο αυτό, Ναι, να μην έχουμε χωριό. Δεν έχω χωριό. Αλλά το όνομά σου από μόνο του έτσι γύρει κάποια ερωτήματα, ρε παιδί μου, για το background σου. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Πολλοί με ρωτάνε, γιατί υπάρχει κάποιο χωριό στην Τρίπολη, έξω, κάπου εκεί στην Αρκαδία, που έχει πολλούς Δελγιαννέους. Και ίσως να ήταν οι δικοί σου πρόγονοι άνθρωποι που κατέβηκαν. Μπορεί, αλλά δεν ξέρω, δεν το έχω ψάξει κιόλας. Δεν έχει τύχει να στο εξομολογηθεί κάποιος. Όχι. Η βασική ιδιότητα με την οποία σε γνωρίζει πολλοί κόσμος είναι μέσα από τη νύχτα. Ήσουν DJ πάρα πολλά χρόνια. Ναι. Με τη μουσική. Ναι. Ποια ήταν τα είδη που έπαιζες, τι σου άρεσε? Rock. Κυρίως το rock, έτσι. Πάρα πολύ και για κάποια περίοδο ηλεκτρονική και ηλεκτρο-funk καταστάσεις που δούλευα, Memphis, Hobo. Ναι, θα σου έλεγα να μας πεις και μαγαζιά, το οποίο έχεις περάσει. Εκεί πέρα είχα φύγει λίγο από το rock, έπαιζα άλλα πράγματα. Αλλά η βασική μου μουσική ήταν η rock. Ελληνικό? Καθόλου. Ούτε καν ελληνικό rock, τίποτα? Όχι. Δεν ήταν ποτέ στα ακούσματά σου? Δεν είναι ακόμα. Ακόμα? Ναι. Νομίζω ότι είσαι παιδί του grunge. Ναι, είναι η εποχή που μεγαλώσα. μεγάλωσα. Είναι η μεγάλη σου αγάπη. Πιο μικρός ήμουνα, πιο punk παιδί. Ποια ήταν τα πρώτα σου ακούσματα, δηλαδή, Exploited και τέτοια? Exploited άκουγα. Πού το ξέρεις αυτό για τους Exploited? Το υπέθεσα. Α, ναι. Ναι. Από τη Sonic Youth, από τους Pixies, από όλα αυτά, σκέφτηκα ότι ένα παιδί τέτοιο θα πρέπει να αρχίσει κάτι στο δημοτικό από... Exploited ήταν η πρώτη μπάντα punk που άκουσα και λάτρεψα. Ναι. Και μάλιστα είχα γράψει και έκθεση στο σχολείο για αυτή. Πες μου τι βαθμό πήρες και τι έγραψες σε αυτή την έκθεση. Δεν θυμάμαι, δεν ήμουν καθόλου καλός σε εκθέσεις. Δεν ήσουν καλός γενικά ως μαθητής? Ναι, δεν με ενδιαφέρε. Δεν σε ενδιαφέρε? Όχι. Μέχρι το δημοτικό ναι. ήμουνα
του 10 με 2 τόνους. Ωραία. Και μετά άρχισα πρώτη γυμνασίου, ξεκίνησα με ένα 18 και Μετά ήρθε το πανκ. Μετά ήρθε το πανκ, ήταν πάρα πολλά, εντάξει, αλλά κατέληξα να βγάλω την τρίτη ηλικίου με 12,5. Δηλαδή, είχα μια ευθύνη στο πράγμα. Δεν με ενδιαφέρε καθόλου. Ούτε σε πίεζαν να δώσει πανελλαδικές Στο ή κάτι? σπίτι, ναι, εννοείται, πιεζόμουν πολύ. Α, Πολύ. και μοναχοπέδι κιόλας. Ναι. Μετά το σχολείο, ξεκινάς να δουλεύεις. DJ σιγά σιγά, συνέχισες στην Καλαμάτα, πήγες Αθήνα. Ξεκίνησα εδώ στην Καλαμάτα για αρκετά χρόνια. Δηλαδή, ξεκίνησα, φαντάσου, το DJ Λίκη σαν πρώτη δοκιμή ήταν το 1989. Πήγαινα τρίτη ηλικίου. Ένας καθηγητής μου είχε ένα μπαρ Ναι. και είχα παίξει μια φορά. Και Ποιο ήτανε, για πες μας. ήτανε, πώς λεγότανε, ήτανε γωνία Κρήτα και Ναβαρίνου. Ακριβώς στη γωνία εκεί που είναι η πιάτσα το ταξί. Α, όχι Ροδανθός Νότος και τέτοιο. Όχι, πολύ πιο πριν. Πολύ από πιο εκείνη πριν. την εποχή. Ναβαρίνου και Ακρίτα. Δεν θυμάμαι πώς το λέγανε. Εγώ δεν ξέρω, ήμουν μικρή τότε. Ναι, φαντάζομαι. Εκεί ξεκίνησα. Αχα. Μετά ήρθε ο Ροδανθός, ήρθε ο Νότος, ήρθαν αυτά τα μαγαζιά. Ήσουν και πιο νέος τότε, φαντάζομαι σου άρεσε κιόλας η νύχτα, σου άρεσε. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Σου έδωσε πολλές εμπειρίες. Γεμάτος από εμπειρίες από τη νύχτα. Καλές ή κακές? Τα πάντα. Και τι κρατάς από αυτές? Τις καλές. Τις καλές. Τις καλές. Ήταν και πιο πολλές. Ωραίο αυτό, ευτυχώς. Κάποια στιγμή όμως πήγες και Αθήνα να ζήσεις. Ναι. Πότε έγινε αυτό και με ποια αφορμή? Αυτό έγινε όταν έφυγαν από τη ζωή οι γονείς μου, οι οποίοι φύγανε σε ένα διάστημα 8 μηνών μεταξύ τους. Δύσκολο Δηλαδή αυτό. έφυγε ο ένας, έφυγε ο άλλος αμέσως. Δύσκολο. Για μένα ήταν όχι ο λόγος να φύγω, ήταν η αλυσίδα που έσπασε, που με κράταγε εδώ. Γιατί ήταν μεγάλη σε ηλικία, χρειαζόντουσαν βοήθεια, έπρεπε να είμαι εδώ και να τους βοηθάω. Κόπηκε ο ομφάλιος λόρος κάπως, για να πας Αθήνα, ας πούμε. Ναι, δεν θα το έλεγα έτσι, γιατί ο ομφάλιος λόρος είχε κοπεί πολύ νωρίς. Απλά έσπασε αυτή η αλυσίδα που με κράταγε, γιατί έπρεπε να τους φροντίζω. Δεν μπορούσα να τους αφήσω. Και ο δεύτερος λόγος που έφυγα ήταν ότι εγώ έκανα τζούντο τότε, μου άρεσε πάρα πολύ. Και κάπου είδα στην τηλεόραση μια επίδειξη αϊκίντο και έπαθα σοκ. Και έψαξα να βρω τι είναι αυτό. Είδα ότι δεν υπάρχει στην Καλαμάτα και λέω να μια ευκαιρία Να ξεκινήσεις να κάτι καινούριο. ξεκινήσεις κάτι άλλο. Σου αρέσουν γενικά τα καινούργια ξεκινήματα, δηλαδή να τα γκρεμίζεις όλα και Να γκρεμίζω, να τα σταματάς και να ξεκινάς κάτι καινούριο. Ανάλογα. Δηλαδή το αϊκίντο, ας πούμε, δεν θα το σταματήσω για να ξεκινήσω κάτι άλλο, αλλά το αϊκίντο, αλλά μπορώ να ξεκινήσω κάτι άλλο παράλληλα με το αϊκίντο, όπως το έχω κάνει με το Muay Thai. Α, έχει ξεκινήσει με Muay Thai. Ναι, το έκανα παράλληλα, δεν σταμάτησα το ένα και το άλλο και ξεκίνησα το άλλο. Ενώ με το τζούντο έγινε ακριβώς αυτό. Το τζούντο έχω να κάνω από τότε, φαντάσου. Πήγες Αθήνα για να διδαχτείς. Ναι. Για πες μας λίγο πώς ήταν αυτό, πήγες Αθήνα και τι δουλειά, δηλαδή πώς Εκείνη την περίοδο, κρατήθηκες εκεί. Εκείνη την περίοδο στην Καλαμάτα ήταν στο ΔΠΘΕΚ καλλιτεχνικός διευθυντής ο Γιάννης Κακλέας. Ναι, έχω προλάβει να δω κάποιες παραστάσεις. Ναι. Ο Γιάννης Κακλέας με είχε πάρει, ήμουνα ο ηχολήπτης στις παραστάσεις του. Είχε σπουδάσει ηχοληψία ή το ξέρεις λόγω... Είχα βγάλει μια σχολή. Α, άρα έχεις Ναι, σπουδάσει ναι. και ηχοληψία. Ναι. Okay. Και με είχε πάρει ο Γιάννης στις παραστάσεις του και τότε έριξε το συμβολιό του στην Καλαμάτα. Έτυχε να είναι εκείνη την περίοδο και έφυγε για Αθήνα. Και είχα έτοιμη δουλειά στην Αθήνα. Δηλαδή με πήρε ο Κακλέας κατευθείαν στις δουλειές του. Άρα πρέπει να έχεις κάνει εδώ παραστάσεις Ζιροντού, Νεράιδα, Όνειρο Καλοκαιρινής Νύχτας. Ναι, η Νεράιδα ήταν η πρώτη μου παράσταση. Η Νεράιδα ήταν από τις πρώτες παραστάσεις που έγραψα στην εφημερίδα κάποια σχόλια που είχα πάει και είχα μαγευτεί. Αλήθεια, ήταν φοβερή Ήταν η παράσταση. πρώτη μου παράσταση. Φοβερή. Και μετά ακολούθησε στον Κακλέα, δηλαδή στη Ναι. μεγάλο σχολείο. Νομίζω ότι είναι από τα μεγαλύτερα σχολεία. Πόσα χρόνια δούλεψες μετά στο θέατρο στην Αθήνα? 7-8 χρόνια δούλεψα μαζί του στην Αθήνα. Κάπου εκεί. Κλασικά έργα, μοντέρνα, φαντάζομαι τα πάντα, έτσι. Τα πάντα. Ο Γιάννης έκανε ακόμα και παρουσιάσεις προγραμμάτων καναλιών. Ναι, σαν εκδηλώσεις, ναι. Δηλαδή έκανε και εκδηλώσεις, έκανε τους Χρυσούς Σκούφους, Ναι. για παράδειγμα. Με έπαιρνε σαν μουσικό επιμελητή να επιλέγω μουσικές. Ήταν ένα πολύ καλό σχολείο για μένα. Άρα έζησες κάπως και τον κόσμο της λάμψης και της δημοσιότητας. Έζησα τον κόσμο, όχι της λάμψης, αλλά τον κόσμο των ανθρώπων που είναι μέσα στη λάμψη.
Εγώ δεν ήμουν ποτέ μέσα στη Ήταν Λάμψη. όντως μέσα στη Λάμψη αυτός ο κόσμος και οι άνθρωποι. Ήταν πάρα πολύ προσιτοί όλοι, τουλάχιστον όσοι δούλεψα εγώ μαζί τους. Ωραία. Έχω κρατήσει σχέσεις δηλαδή, με πολλούς ανθρώπους από αυτόν τον χώρο. Δηλαδή, με ηθοποιούς. Έχουμε επικοινωνία ακόμα. Παρόλο που έχουμε 20 χρόνια να συναντηθούμε. Δεν σε τράβηξε ποτέ να σου μπει το σαράκι να ανεβείς και εσύ στο σανίδι κάτι, Παραλίγο να γίνει τώρα. Για πες. Αυτό δεν το ξέρω. Έκανε... Το έχω χάσει εγώ αυτό. Για κάτσε. Ναι, είναι αποκλειστικό αυτό. Ποιος σου έκανε πρόταση, το φράξιο? Ο Γιώργος ζωντανός. Θα έκανε μία παράσταση με έναν σκηνοθέτη από Αθήνα. Τώρα δεν λέω ονόματα γιατί δεν έγινε. Ναι, εντάξει, μπορεί να μην είναι επίσημο ή κάτι. Όχι, δεν έγινε. Ναι. Ήταν να γίνει τα Χριστούγεννα που περάσανε. Αλλά επειδή είχε κάποια οικογενειακά προβλήματα ο Γιώργος, το αναβάλαμε. Και εκεί είχα πάρει ένα ρόλο, έπαιζα. Αλήθεια, δηλαδή κάνατε και πρόβες. Είχαμε στήσει και μια σκηνή μάχης, έτσι πολύ ωραία. Δεν θα προγραμματιστεί για αργότερα αυτό, ίσως? Δεν ξέρω. Αυτό εξαρτάται από τον Γιώργο. Ο Γιώργος κάνει ωραίες δουλειές εδώ στην Καλαμάτα, πολύ διαφορετικές με την προσωπική του έτσι, ταυτότητα και την αισθητική του. Να μνημονεύσουμε τις παραστάσεις με τη Σάρα Κέιν, ας πούμε, που τις ξανάφερε στο προσκήνιο εδώ πέρα. Πολύ δύσκολα έργα, να τα πιάσεις και να τα προσεγγίσεις. Μακάρι άρα να ευοδοθεί και να ξανακάνετε κάτι στο μακάρι μέλλον. Να ξαναμπεί και ο ίδιος. Ναι, να βέβαια. είναι πιο ενεργός. Σωστό. Δούλευα και στα μαγαζιά του παλιά. Έτσι κι αλλιώς. Ήταν με τη μουσική, έτσι. Ναι. Με τη μουσική. Έτσι είχαμε γνωριστεί. Για πάμε λοιπόν πίσω στα χρόνια του θεάτρου στην Αθήνα, δουλεύεις και ταυτόχρονα έχεις πάει να μάθεις και αικίντο. Και μαθαίνω και αικίντο. Φαντάσου ότι όταν πήγα στην Αθήνα... Πώς είναι αυτό, πού μαθητεύεις για αικίντο, πού πας? Τότε ήταν το 2004 νομίζω που πήγα στην Αθήνα. 4 προς 5 κάπου εκεί. Τότε ήταν μεγάλη μόδα παγκοσμίως το αικίντο. Α, ναι. Αρχίζαν και φυτρώνανε σχολές. Εγώ δεν το θυμάμαι αυτό. Θυμάμαι τη γιόγκα. Ίσως επειδή δεν ασχολείσαι με τις πολεμικές τέχνες γι' αυτό. Θυμάμαι τη γιόγκα σε μια φάση γύρω στο 2000 και σε τέτοιο βαθμό που βέβαια από τότε και μέχρι 10 χρόνια μετά ήταν κάπως δαιμονοποιημένη και στοχοποιημένη ακόμα και από την εκκλησία κτλ. Και βέβαια τώρα έχει γίνει το απόλυτο mainstream και το απόλυτο ξεχύλωμα με όλες αυτές τις παραλλαγές και τα εμπλουτίσματα εντός πολλών εισαγωγικών της γιόγκα. Για το αικίντο δεν το ήξερα. Είχε γίνει μεγάλη μόδα και υπήρχαν σχολές στην Αθήνα. Πέρασα από όλες μια βόλτα. Φαντάζομαι ότι τότε είχα ανέβει η Αθήνα, δεν είχα νοικιάσει σπίτι ακόμα. Έμενα στο σπίτι ενός φίλου μου ηθοποιού, Γιάννη Στεφόπουλος. Δεν τον ξέρετε. Ο Στεφόπουλος που έπαιζε εδώ στο ΔΠΘ και συνεχίζει μια πολύ ωραία πορεία και σήμερα και στην τηλεόραση. Ο Στεφ, τον αγαπώ πάρα πολύ. Πολύ καλός. Με φιλοξενούσε σπίτι του μέχρι να βρω σπίτι. Και μόλις βρήκα τη σχολή που μου άρεσε, τότε νοίκιασα σπίτι δίπλα στη σχολή αυτή. Καρμικό. Όχι, ήθελα να νοικιάσω σπίτι δίπλα στη σχολή για να έχω πρόσβαση. Ναι, ήθελες να είσαι πολύ καθημερινή. κοντά στο αντικείμενό σου. Πριν από αυτό, στο σχολείο γενικότερα μεγαλώντας, ήσουν ένα αθλητικό παιδί, έκανες γυμναστική, εσύ? Όχι. Ναι. Ήσουνα με μπάλα, με τέτοια πράγματα. Ναι, εντάξει, όπως όλα τα παιδιά. Δεν ήσουν τελείως. Δεν είχα πάει ποτέ σε κάποια ομάδα. Αλλά ναι, ασχολιόμουν. Πρέπει να μάθεις και γλώσσα ιαπωνέζικα κάποια. Μαθαίνεις υποχρεωτικά. Μέχρι τι επίπεδο πρέπει να μάθεις και πόσο? Μην μου φανταστείς ότι μαθαίνεις να μιλάς ιαπωνέζικα. Μαθαίνεις τα μέλη του σώματος, πώς ονομάζονται, πώς λέγεται μια ρήψη, πώς λέγεται. Εντάξει, Δεν είναι και πολύ εύκολο. Σε ιαπωνέζικα, φαντάζομαι. Η επανάληψη βοηθάει. Πόσα χρόνια σπούδασες στο αικίντο μέχρι να φτάσεις στο επίπεδο που είσαι σήμερα, που να μας πεις και πώς λέγεται η ιδιότητά σου, γιατί δεν ξέρω να την εκφράσω σωστά. Ναι. Κοίτα, οι δάσκαλοι μου έλεγαν ότι είχα πολύ ταλέντο πάνω στο αντικείμενο αυτό. Έφτασα από το αρχάριο επίπεδο στη μαύρη ζώνη, στο πρώτο ντάν που λέμε, μέσα σε 3 χρόνια. Που συνήθως αυτό είναι 5 με 6 χρόνια. Τώρα έχω φτάσει στο επίπεδο του 4ου ντάν. Δηλαδή, παρότι είσαι δάσκαλος και ενήλικας, μπορείς να συνεχίσεις την εκπαίδευσή σου? Η εκπαίδευση δεν σταματάει ποτέ. Δεν σταματάει ποτέ. Πάντα είσαι μαθητής. Μάλιστα. Πάντα είσαι μαθητής. Ακόμα και την ώρα που διδάσκω, μαθαίνω. Και πώς παρακολουθείς εσύ τα μαθήματα, ή ας πούμε πώς μπορείς να εξελιχθείς τη στιγμή που ζεις στην Καλαμάτα και έχεις τους δικούς σου μαθητές? Υπάρχουν πολλοί τρόποι. Γίνονται σεμινάρια συνέχεια. Μέσα από τη διδασκαλία μαθαίνεις πολλά πράγματα. Γιατί είσαι αναγκασμένος να είσαι σωστός σε αυτό που δείχνεις. Άρα πρέπει να το μάθεις να το κάνεις και σωστά.
Είναι μεγάλο μάθημα η διδασκαλία. Εγώ λέω και στα παιδιά τα δικά μου, στους ψηλόβαθμους, ότι ξεκινήστε Ταπεινά. και να διδάσκετε. Θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Σεμινάρια φυσικά. Γι' αυτό πολλές φορές σε ανοιχτά μαθήματα έχεις τους παλιούς μαζί με τους καινούριους και τους βάζεις μαζί. Ναι. Ωραία. Άρα σήμερα, πες μας τον τίτλο, τον βαθμό σου, πώς αυτό προσδιορίζεσαι στον κόσμο του Aikido. Στις ιαπωνικές τέχνες ισχύει αυτό, σε όλες οι ιαπωνικές τέχνες. Έχω το 4ο βαθμό Dan στο Aikido. Εντάξει, ο ίδιος βαθμός υπάρχει και στο καράτε και στο τζούντο. Είναι διαφορετικά τα χρόνια όμως και αυτά που πρέπει να μάθεις, έτσι, για το κάθε... Για τον καθέναν είναι διαφορετικά. Το Aikido, γιατί δεν είναι ολυμπιακό άθλημα? Γιατί δεν έχει αγώνες. Δηλαδή... Ήταν η φιλοσοφία του ιδρυτή να μην υπάρχει ανταγωνισμός καθόλου. Ναι. Γι' αυτό και άμα δεις μια προπόνηση, ένας προχωρημένος θα κάνει με έναν αρχάριο. Ναι. Ο αρχάριος θα ρίξει 4 φορές στον προχωρημένο. Ο προχωρημένος θα ρίξει 4 φορές στον αρχάριο. Δεν υπάρχει πάλι. Ναι. Ενώ μας φαίνεται λίγο σαν πάλι, δεν είναι ακριβώς. Δεν είναι καθόλου. Καθόλου. Είναι μια τέχνη η οποία είναι κυρίως αμυντική. Μόνο. Δηλαδή σε μαθαίνει να προστατεύεις κυρίως τον εαυτό σου. Δεν μαθαίνεις καθόλου επίθεση. Καθόλου επίθεση. Αυτό όμως σε προστατεύει με κάποιο τρόπο? Αυτό τώρα ανοίξει μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Μεγάλη. Ανοίξει μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Γιατί το Aikido βρίσκεται σε μια περίοδο που δέχεται πολύ σκληρή κριτική. Από άλλες τέχνες μαχητικές. Ότι αυτό το πράγμα δεν δουλεύει. Και ότι όλοι θέλουν να βαράνε, ας πούμε. Ναι. Εγώ γιατί είδα όμως όταν κόβαμε την πίτα ότι κάτι τύψο του Μαϊτάισι τους έριξες κάτω? Από τα παιδιά που κάνουν Brazilian. Τα Brazilian Jiu-Jitsu και τέτοια. Εντάξει, εκεί κάναμε... Τους είχες όμως. Ήτανε πρωτοχρονιάτικη... Μπορεί να μάθεις. Τους είχες όμως, τους έριξες. Ναι, και αυτοί με είχαν και με ρίξανε. Θέλω να σου πω... Κοίτα να δεις. Επειδή το Aikido έγινε μόδα τότε που σου είπα, ναι. Βγήκανε πάρα πολλές σχολές, άρα ξεφυτρώσανε πολλοί μαθητές, άρα ξεφυτρώσανε και πάρα πολλοί καινούργιοι δάσκαλοι. Ναι. Οι οποίοι κάπως αλλίωσαν το νόημα. Το αλλίωσαν τελείως το νόημα. Ναι, αυτό συμβαίνει με πολλά πράγματα και με το kickboxing νομίζω και με το jiu-jitsu, με πολλά. Με πάρα πολλά. Στο Aikido γίνεται λίγο ξυλίκι, γίνεται λίγο. Στο Aikido γίνεται το αντίθετο. Δεν υπάρχει ξυλίκι. Είναι σαν γιογκά. Το κάνουν να φαίνεται λες και είναι ένας χώρος. Δηλαδή, όλοι σου λένε ότι αυτό το πράγμα που βλέπω δεν μπορεί να συμβεί στην πραγματικότητα. Ναι. Γιατί έχεις έναν άνθρωπο ο οποίος σου κάνει μια επίθεση και κάθεται ακίνητος μετά και τον κάνεις ό,τι θέλεις. Και έχουν δίκιο. Ναι. Γιατί αυτό διδάσκουν. Αλλά δεν είναι αυτό το Aikido. Εγώ έχω έρθει σε ευθεία σύγκρουση και με την ομοσπονδία μας, παρόλο που ανήκω, και με άλλους δασκάλους, ότι πρέπει να λέμε αλήθεια στον κόσμο. Ναι. Αυτό που διδάσκουν αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι αυτό άμυνα. Είναι κάτι σαν χορός. Είναι όμως και... Άμα το διδάξεις σωστά. Αυτό. Είναι θέμα, σου λέω, είναι Μα και το καθαρά Tai θέμα Chi δεν είναι, που είναι κινέζικο. Δεν είναι κάτι και σαν χορός, αλλά αν το κάνεις γρήγορα γίνεται και ναι, αλλά άμυνα πρέπει και να στο δείξει ένας επίθεση. δάσκαλος αυτό. Ναι, βέβαια. Ναι, δηλαδή θέλω να πω σε πολλές πολεμικές τέχνες συμβαίνει αυτό. Σε όλες σχεδόν συμβαίνει. Είναι καθαρά θέμα δασκάλου τα πάντα. Και επίσης δεν χρειάζεται. Χρειάζεται να διδάσκουμε σε όλους ότι πρέπει να βαράνε στον δρόμο τον κόσμο. Όχι, αλλά εντάξει, τουλάχιστον να μπορείς να προστατεύσεις τον εαυτό σου ή κάποιον άνθρωπο που αγαπάς. Αυτό όμως νομίζω το κάνει το Aikido. Σου μαθαίνει πρωτίστως τα όρια. Ανάλογα πώς το έχεις μάθει. Όχι. Εγώ, για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, το Aikido που βλέπω στο YouTube, που βλέπω καθημερινά, δεν το κάνει αυτό. Δεν διδάσκεται σωστά το Aikido. Εντάξει, αυτό είναι ένα ρίσκο που όλοι οι άνθρωποι που είναι στη θέση σου νομίζω καλούνται να πάρουν, το πώς και το τι. Είναι μεγάλη ευθύνη. Και ίσως γι' αυτό τα τελευταία χρόνια, γιατί είσαι και γκατζετάκιας, έχει hacker και full, ας πούμε, έχεις φτιάξει εφαρμογές και μέσα από αυτές γράφεις και κείμενα στα οποία εκφράζεις τη φιλοσοφία σου. Ναι. Πάντως το Aikido είναι κάτι που συνεχίζει να σε επανατροφοδοτεί, να σου δίνει πράγματα, έτσι. Είναι η σχέση μου, είναι ο γάμος μου το Aikido. Είναι μια σχέση ζωής που θα μείνει για πάντα. Και εκτός από αυτές τις εφαρμογές που λέγαμε για το Aikido, τις οποίες μπορείτε να τις βρείτε και να τις κατεβάσετε, θέλω να μου κάνεις και μια αναφορά για τις άλλες εφαρμογές που έχεις φτιάξει, αν θα ήθελες. Δηλαδή, αφορούν πράγματα της καθημερινότητάς μας και έχουν σκοπό να τη διευκολύνουν. Ναι, γιατί... Ας πούμε, να πούμε αυτό για τις γάτες, που είναι πολύ χρήσιμο και σημαντικό για την πόλη. Ναι, γιατί οι εφαρμογές που έφτιαξα, τις έφτιαξα για μένα, αρχικά. Και αλλά τις έχεις βγάλει τώρα, μπορεί να τις κατεβάσεις κάποιος. Σκέφτηκα μετά γιατί να μην τις βγάλω, να τις έχουν και άλλοι. Την τεχνογνωσία την είχες από μόνος σου? Όχι. Πήγες, έμαθες? Όχι.
Α, Εδώ βοήθησε η κατάθλιψη. η κοινή μας φίλη, αυτή που μας γνώρισε, θυμάσαι που λέγαμε Αυτή η πώς φίλη. γνωριστήκαμε. Δηλαδή, Όταν περνούσα με μεγάλη κρίση κατάθλιψης, ας πούμε, για 2 χρόνια συνεχόμενα, το μόνο πράγμα που έκανα ήταν να βλέπω βίντεο στο YouTube. tutorials. Και έβλεπα tutorials. Δηλαδή ασχολούμουν με αυτό, με κώδικες, Πάλι με καλά. εφαρμογές tutorials και με αστροφυσική, τη λατρεύω. Πάλι καλά, έκανες κάτι δημιουργικό, το οποίο, δηλαδή, κάπου βγήκε όλο αυτό. Ναι, μόλις, Γιατί συνήθως δεν μπορείς να κάνεις κάτι δημιουργικό όταν είσαι σε λούμπα. ναι, αλλά μόλις, βγήκα, εσένα- όχι, μόλις Α, βγήκα από τη λούμπα αυτή, τότε ξεκίνησα να φτιάχνω τις εφαρμογές. Λέω, στο δοκιμάσω. Και το ξεκίνησα. Και γιατί σε ρωτάω γι' αυτό για τις γάτες. Έβλεπα τις προάλλες μια δήλωση από τη Χριστίνα Κατζηλιέρη, που είναι δημοτική σύμβουλος της μειοψηφίας εδώ στην Καλαμάτα. Είναι κτηνίατρος. Και είχε μια δήλωση η οποία έλεγε ότι σε λίγο οι γάτες νομίζω θα φτάσουν τον πληθυσμό των Καλαματιανών. Εξαπέλυε, ρε παιδί μου, η γυναίκα έλεγε ένα SOS, βοηθήστε, ξέρω εγώ, Ναι. στο Δήμο, γιατί είναι τεράστιο το πρόβλημα. Εσύ, επειδή είσαι και γατόφιλος, θέλω να μου πεις για την εφαρμογή που έφτιαξες και για τα αδέσποτα, αλλά και για τα δεσποζόμενα ζώα. Πες μου λίγο γι' αυτό, μήπως και βοηθήσουμε κόσμο να μπορέσει να... Και αυτή η εφαρμογή συγκεκριμένη την έφτιαξα για μένα. Ναι, Με βοηθάει πάρα πολύ να έχω το κάθε μου κατοικίδιο να έχει το φάκελό του. Δηλαδή τα στοιχεία του. να μην χάνεις τα χαρτιά και να μην μπερδεύεσαι. Το ιατρικό ιστορικό του, Τα τα εμβόλια εμβόλια. του. Μου έρχονται επενθυμίσεις ότι πρέπει να γίνει τώρα εμβόλιο. Το έκανα γι' αυτό. Ναι. Επειδή φροντίζομαι σε κάποια δέσποτα κάτω την πολυκατοικία και στη σχολή, άρχισα να περνάω και αυτά μέσα. Ναι. Και έφτιαξα μια ξεχωριστή ενότητα στην ίδια εφαρμογή που είναι για δέσποτα. Πώς λέγεται η εφαρμογή? Η εφαρμογή λέγεται Paw Print. Paw, Η το πατούσα, πατουσάκι, ναι. Μπορούν να τη βρούνε στο Google Play για Android, δεν την έχω για iPhone. Αν μπουν στο Sonic Apps, Sonic Apps, ναι. Sonic Τα Apps. applications του Sonic, ναι. εκεί πέρα υπάρχουν όλες μου εφαρμογές. Εκεί έχεις κάνει και κάποιες για το αυτοκίνητό μας. Έχω φτιάξει για το τα απαραίτητα αυτοκίνητο. για το service και να μην ξεχνάμε τα απαραίτητα. Αυτά που πρέπει να γίνουν για να είναι το αυτοκίνητο ασφαλές, ξέρω εγώ, και φροντισμένο και οτιδήποτε. Έχεις κάνει για το Aikido, έχεις κάνει για τα κατοικίδια και τα δέσποτα. Μπορείς και για τα δέσποτα να κρατήσεις στοιχεία, έτσι, αν Και βέβαια, φροντίζεις ναι, κάποια. κανονικά. Ωραία. Και νομίζω έχεις κάνει και άλλες εφαρμογές, κάπως που δεν ξέρω να τις περιγράψω Έχω πολύ φτιάξει καλά. μια ευζοίας που λέγεται έτσι, σε εισαγωγικά, η οποία είναι, περνάς μέσα τη σκέψη σου, σου έχει, ας πούμε, για παράδειγμα, ότι σήμερα έκανες κάποια καλή πράξη. Εννοώντας, παιδί μου, ότι με το αμάξι σταμάτησε να περάσει μια γριούλα. Ναι. Σημείωσε το αυτό. Δηλαδή, Ώστε να σε βοηθάει κάποια στιγμή που είσαι λίγο πεσμένος να... ναι, έχει πολλά μέσα. Σε βοηθάει όταν έχεις άγχος να παίρνεις αναπνοές. Σου Σωστό. έχει ένα σύστημα αναπνοών. Και στο τέλος σου βγάζει ένα βαθμό ότι αυτή η εβδομάδα σου πήγε καλά. Πώς λέγεται αυτή, για ξαναπες μας, γιατί μας αφορά νομίζω περισσότερο. Ευδαιμονία. Ευδαιμονία. Ωραία, ωραία. Κάτι άλλο? Από εφαρμογές. Ναι. Τίποτα. Και αυτή που είναι δεν είναι για το Aikido, είναι μια εφαρμογή διαχείρισης σχολών πολεμικών τεχνών. Ναι. Οποιασδήποτε τέχνης. Play Store και τέτοια. Είναι στο Google Play. Είναι στο Google Play. Απλά δεν είναι για τα iPhone ακόμα. Δεν είναι για iPhone. Αυτή για τις Εντάξει, δεν μας πολεμικές αφορά, δεν τέχνες. έχουμε iPhone. Αυτή για τις πολεμικές τέχνες είναι για iPhone. Α, Εντάξει, θα την κάνει. Εντάξει, θα την έχω κάνει γίνει... για iPhone. Είναι Στις για iPhone. υπόλοιπες θα γίνει αναβάθμιση κάποια στιγμή. Δεν ξέρω γιατί η iPhone ζητάει 100 ευρώ το χρόνο Αχα. για να φιλοξενεί τις εφαρμογές σου. Ενώ η Google δεν ζητάει τίποτα. Αχα. Επομένως δεν ξέρω αν θα μπορώ να το κάνω. Πώς βλέπεις την εξέλιξη, θέλω να μου πεις πώς βλέπεις τα παιδιά και τους μαθητές μέσα στο πέρασμα του χρόνου, δηλαδή από όλα τα χρόνια που διδάσκεις μέχρι το σήμερα, που είμαστε στο 2026, τα παιδιά πώς έχουν εξελιχθεί, τι βλέπεις στο χαρακτήρα τους, στο στυλ τους, στην ενέργειά τους. Στη Ναι, σχολή. Να μιλήσω για τους μεγάλους για αρχή. ναι, ό,τι θέλεις. Οι πρώτοι μου μαθητές όταν ξεκινήσαμε, που ήταν λίγοι, ήταν 7-8 άτομα, είχαν μια πορεία πολύ καλή. Φανταστική πορεία. Οι περισσότεροι όμως σταμάτησαν. Ναι. Κάναν οικογένειες, ξέρεις, άλλαξε η ζωή τους. Υποχρεώσεις, ναι. Άλλαξε η ζωή τους, δεν το βάλανε μέσα στο πρόγραμμά τους αυτό. Όσοι παρέμειναν, προχωράνε δυνατά. Δηλαδή έχουν πάρει το πρώτο τους ντάν, μαύρη ζώνη και συνεχίζουν. Οι επόμενες γενιές που έρχονται μετά, φαίνεται ότι δεν τους ενδιαφέρει τόσο πολύ να φτάσουν τη μαύρη ζώνη, να πάρουν κάποιο βαθμό. Ναι. Τους ενδιαφέρει απλά να έρχονται να γυμνάζονται,
να μάθουν κάτι. Καλό είναι αυτό, νομίζω. Ό,τι θέλει κάνει ο καθένας. Δηλαδή, εμένα. Αυτός ο αυτοσκοπός για το πτυχίο, για το στόχο. Όχι, δεν μ' αρέσει. Δεν είναι καλό. Δεν μ' αρέσει και εγώ το τονίζω συνέχεια στη σχολή ότι ο καθένας έχετε και το δικό του λόγο εδώ. Ναι. Ωραία. Απλά να μου λέτε για ποιο λόγο έρχεστε για να ξέρω πώς να σας φέρομαι κι εγώ. Ναι. Δηλαδή, αν εσύ θέλεις να φτάσεις εκεί που είμαι εγώ, θα σε σκίσω στην προπόνηση. Θα σε ζωρίσω πάρα πολύ. Ναι. Ενώ ο άλλος που έχει τα πλάνα γυμναστή και αυτά θα τον αντιμετωπίσω διαφορετικά. Τα παιδιά τα μικρά. Τα μικρά παιδιά είναι πολύ ευαίσθητο θέμα. Θέλω να μου πεις τι αλλαγές παρατηρείς στο χαρακτήρα τους ή στο σώμα τους από την αρχή που ξεκινάνε το Aikido μέχρι που κάποια στιγμή θα σταματήσουν. Τι αλλάζει στα παιδιά? Νομίζω αυτό μπορούν να το απαντήσουν οι γονείς τους. Ναι. Δεν μπορώ να το απαντήσω εγώ, γιατί μέσα στη σχολή, την πρώτη μέρα που έρχονται, την πρώτη εβδομάδα, επειδή είναι μικρά παιδιά, είναι. Ζούρλια. Είναι ζούρλια και καλά κάνουν, γιατί έτσι πρέπει να είναι τα παιδιά. Περνώντας ο καιρός όμως, βλέπεις ότι αρχίζουν να ηρεμούν, αλλάζει αυτό σιγά σιγά. Δεν ξέρω αν συμβαίνει σπίτι τους όμως. Δηλαδή, δεν μιλάω συνέχεια με τους γονείς. Έχω παρατηρήσει ότι μια φορά έχεις πει σε ένα παιδί ότι στο μπαμπά του ότι το έχεις δει να δυναμώνει στα χέρια, Αυτό στα πόδια. Ναι, ότι γυμνάζονται. Αλλά και νομίζω και στη σύνδεση του εγκεφάλου με την κίνηση των χεριών και των ποδιών, λίγο έχεις παρατηρήσει κάποια εξέλιξη? Βοηθάει πάρα πολύ το Aikido σε αυτό. Δεν κάνουμε Aikido όπως κάνουμε στους μεγάλους. Έτσι, κάνουμε παιχνίδια. Ναι. Όταν ξεκίνησα το παιδικό τμήμα, μέσα μου βαθιά ήθελα να γίνω ένας δάσκαλος που θα ήθελα να έχω εγώ. Ναι, σωστό. Εντάξει, όχι να γίνω ένας δάσκαλος. Εσύ η δική σου ήταν παραπάνω σκληρή, θεωρείς? Οι δικοί μου δάσκαλοι στο Aikido, Ναι, καλά, ναι. εγώ δεν τους είχα σαν παιδάκι. Ναι, τους είχες σαν ενήλικας, οκ. Ναι, οι δάσκαλοι μου είναι πάρα πολύ σκληροί. Πάρα πολύ σκληρή. Ναι, και καλά κάνανε. Το λέει η φιλοσοφία του Aikido αυτό? Νομίζω το λέει η φιλοσοφία των πολεμικών τεχνών. Ναι. Ότι αν θέλεις να φτάσεις κάπου ψηλά, πρέπει να είσαι σκληρός. Και εσύ γιατί θα πρότεινες σε κάποιον ενήλικα, ας πούμε, να ξεκινήσει το Aikido, τι θα του προσφέρει και σε τι θα τον βοηθήσει, ίσως? Πρώτα θα ασκείται. Ναι. Εντάξει, θα σηκωθεί από τον καναπέ που καθόμαστε τώρα εμείς εδώ τις πολυθρόνες και θα κάνει κάτι για μια ώρα την ημέρα. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό από μόνο του. Είναι καλή γυμναστική. Αρχίζει να έρχεται σε επαφή με κόσμο, σωματική επαφή, η οποία δεν την έχουμε στην καθημερινότητά μας. Αρχίζουν να μπλέκουν, δεν μ' αρέσει η λέξη ενέργεια, αλλά αρχίζουν και μπλέκονται οι ενέργειές μας μέσα από την προπόνηση στο Aikido και βοηθάει πολύ στον τρόπο συμπεριφοράς απέναντι στους ανθρώπους πια. Ναι. Μαθαίνουμε και φερόμαστε διαφορετικά. Ναι. Με ένα διαφορετικό σεβασμό. Υπάρχει πολύ σεβασμός. Και το παρατήρησα στον εαυτό μου ότι από τότε που ξεκίνησα το Aikido, πρέπει να έχω πει πάνω από 50 εκατομμύρια φορές τη λέξη ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Αυτό θα σου έλεγα. Γενικότερα, νομίζω η ιαπωνική φιλοσοφία είναι μαγευτική. Είναι πολύ περίεργος λαός. Έχει πάρα πολύ ακαθόδεις πλευρές και δυσνόητες προς εμάς. Νομίζω καταλαβαίνεις τι εννοώ. Αλλά πιστεύω ότι ταυτοχρόνως έχει και μια μαγεία, μια ποιητικότητα μέσα της φιλοσοφία, δεν ξέρω. Και θέλω να πεις για το Aikido και γενικά πώς σε βοήθησε στη φάση της βαριάς κατάθλιψης. Μουντίλας, Νταρκίλας, Γκοθίλας, όλα τα Ισίλας. Βασικά με βοήθησε μόνο και μόνο του, ήταν ο μόνος λόγος να με κάνει να σηκωθώ από τον καναπέ. Για να κάνεις εξάσκηση. Για να κάνω προπόνηση. Να κάνεις την προπόνηση. Ακόμα και μόνος σου. Ναι. Δεν σε έχει εγκαταλείψει ποτέ αυτή η θέληση του να. Με είχε εγκαταλείψει σε μια πολύ βαριά κατάθλιψη που πέρασα στην Αθήνα. Που φαντάσου ότι έμπαινα στο λεωφορείο Ναι. και πήδαγα στην επόμενη στάση γιατί πάθαινα κρίση πανικού. Ναι. Εντάξει, δηλαδή. Been there, done that. Ναι, yes. Δεν μπορούσα καν να πάω για προπόνηση. Είχα και τη δικιά μου σχολή τότε στην Αθήνα. Είχες και δική σου σχολή στην Αθήνα? Είχα στο Παλιό Φάληρο. Έστελνα μαθητή μου και έκανα μαθήματα. Δηλαδή τότε ήταν η μόνη περίοδος που δεν με βοήθησε. Τώρα την τελευταία περίοδο ήταν ο μόνος λόγος που με έκανε να σηκώνομαι και πήγαινα με χαρά για δουλειά. Ναι. Δουλειά, σε εισαγωγικά δουλειά. Ναι, γιατί δεν το είναι βλέπεις σαν δουλειά τόσο. Αλλά πήγαινα με πολύ χαρά. Και με βοήθησε μέσα από το Aikido. Το Aikido είναι μια πολύ βαθιά φιλοσοφική τέχνη. Υπάρχει ο διαλογισμός μέσα, είναι ένα κομμάτι το Aikido και αυτός. Το οποίο βοηθάει στην κατάθλιψη γενικότερα. Βοηθάει πάρα πολύ. Και οι αναπνοές που είπες πριν. Με τις αναπνοές μαζί. Ο διαλογισμός ή το να κάθεσαι
και να σκέφτεσαι μόνος σου πώς μπορείς να βγεις από αυτή τη λούμπα που είπες πριν. Δεν είναι εύκολο άμα δεν έχεις κάποιο σπρώξιμο από κάποια φιλοσοφία. Και του Aikido η φιλοσοφία με βοήθησε πολύ, με έσπρωχνε, δηλαδή να βρω τρόπους να βγω από αυτό το πράγμα. Ναι, γιατί πρέπει να κάνεις και κάτι από μόνος σου. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει ένα κίνητρο από μέσα σου, όχι μόνο να σε βοηθάνε οι φίλοι, κάποιος ειδικός, τα φάρμακα. Πολλές φορές δεν φτάνει αυτό. Όχι, φυσικά και δεν φτάνει. Νομίζω ότι χωρίς φάρμακα δεν γίνεται. Έτσι Καλά, κι εγώ αν με ρωτάς. Αλλά εμείς εδώ, επειδή θέλουμε να μάθουμε περισσότερα για τη φιλοσοφία του Aikido, είναι σημαντικό αυτό που λες. Δηλαδή είναι κάτι σαν τον αθλητισμό που σου δίνει ενδορφίνες, δεν ξέρω. Σου εγείρει πράγματα στον εγκέφαλο και σε βοηθάει. Δεν έχει σχέση μόνο με το Aikido, μόνο τον αθλητισμό έχει σχέση αυτό. Αν πας και κάνεις 2 ώρες προπόνηση, θα είσαι μετά για 5-6 ώρες θα είσαι τέλεια. Είσαι ένα natural high, ναι. Θα αισθάνεσαι τέλεια. Μετά θα ξαναπέσεις βέβαια. Πότε την εντόπισες την κατάθλιψη σαν φλενάδα σου? Στην Αθήνα το 2007-2008. Γιατί... Είχες ψιλοφτιάξει τη ζωή σου, δηλαδή είχες βρει ένα δρόμο, ήσουν οκ. Ναι, μια χαρά. Δηλαδή και δουλειές δούλευα σε μπαρ, βράδια. Και είχες και μια γεμάτη ζωή ενώ αφήσεις πίσω, μια χαρά είχες περάσει. Ναι. Και στην Αθήνα περνούσα ακόμα καλύτερα, μπορώ να πω. Αλλά τότε άρχισαν οι κρίσεις πανικού. Οι οποίες δεν ήξερα τι είναι, δεν είχα ιδέα. Δηλαδή τώρα ξέρω τα πάντα πάνω σε αυτά τα θέματα και στην κατάθλιψη και στις κρίσεις. Τότε δεν ήξερα. Φοβόμουν μήπως έχω κάτι, πήγαινα σε γιατρούς, δεν είχα τίποτα. Κανείς δεν μου είπε όμως για κρίσεις άγχους, κρίσεις πανικού. Ήταν λίγο πρόημα τότε αυτά. Ναι. Και θυμάμαι ότι δούλευα σε ένα μπαρ εγώ. Συνήθως έβαζα ένα μεγάλο τραγούδι 16 λεπτά. Πήγαινα στο απέναντι μπαρ. Το Me and My Monkey, ας πούμε, που είναι από τα αγαπημένα σου. Έχει σχέση με την κατάθλιψη αυτό. Μα γι' αυτό είναι το τραγούδι που πάντα έχω συνδέσει με σένα, γιατί σε νιώθω ότι μαζί με το σάκο σου τον αθλητικό που πας για τη σχολή σου ή φεύγεις με το ποδήλατό σου, νομίζω ότι το μαϊμουδάκι σου είναι αυτό που το κουβαλάς μαζί. Το μαϊμουδάκι είναι κατάθλιψη. Ναι, γι' αυτό. Το κουβαλάς μαζί όπου πας. Δηλαδή, ό,τι και να κάνεις εκεί θα είναι, απλά εσύ έχεις μάθει λίγο να το κάνεις παρέα. Ας πούμε. Ναι, εσύ και ο κάθε εσύ. Αλλά όπως λέει και το τραγούδι, το μαϊμουδάκι με έχει φέρει σε ακραίες καταστάσεις. Ναι. Δηλαδή την περίοδο εκείνη στην Αθήνα, που δεν ήξερα ότι είχα κατάθλιψη, και θα σου πω πώς το έμαθα αυτό που σου έλεγα, ότι έβαλα ένα μεγάλο τραγούδι, πήγα στο απέναντι μπαρ να πιω ένα σφινάκι με τον μπάρμαν απέναντι και μιλώντας μου, αυτός δεν ήταν καλά, μου είπε: έχω κατάθλιψη. Του λέω: πώς το κατάλαβες, τι είναι η κατάθλιψη? Μου λέει: φαντάσου, έχω να κάνω 2 εβδομάδες μπάνιο. Και εκείνη τη στιγμή συνειδητοποιώ ότι εγώ έχω να κάνω πάνω από 2 μήνες. Και λέω: κάτι συμβαίνει εδώ. Πρώτη φορά δεν το είχε σκεφτεί ποτέ για τον εαυτό σου? Μα δεν ήξερα τι είναι η κατάθλιψη. Δεν το ήξερες, δεν το είχες ακούσει? Δεν ήξερα τι είναι. Μετά πήγα σπίτι μου και είδα αυτό το χαμό στο σπίτι μου. Ναι. Γιατί ήταν ένα σπίτι χαλιά. Ναι. Και λέω: χρειάζομαι γιατρό. Και ευτυχώς έκανα προπόνηση με έναν ψυχίατρο. Ναι, και ήταν το υγιές αυτό που έκανες. Και μόνος σου. Ναι, ευτυχώς που γνώρισα, που μου είπε αυτός ο άνθρωπος. Γιατί δεν το καταλάβαινα μόνος μου. Δεν το είχες διαβάσει ποτέ, δεν το είχες σκεφτεί, δεν το είχες συνδυάσει καθόλου στο μυαλό σου. Καθόλου. Και είχε αρχίσει να με καταστρέφει από την άποψη ότι δούλευα το βράδυ και έπαιρνα τηλέφωνο ότι είμαι άρρωστος σήμερα, δεν μπορώ να έρθω. Έχω πυρετό. Κατάλαβα. Δεν μπορούσα να βγω. Και έχανες μεροκάματα. Έχανα λεφτά, δηλαδή ερχόμουν σε οικονομική δυσκολία. Και ευτυχώς που υπήρξε αυτός ο γιατρός που κάναμε μαζί Aikido, μου εξήγησε κάποια πράγματα, μου έδωσε μια θεραπεία. Άρα μπορούσε να σε καταλάβει και λίγο καλύτερα. Ναι. Και με βοήθησε. Τουλάχιστον ξεπέρασα τις αρχώδεις διαταραχές που ήταν τρομακτικό πράγμα. Αυτές δεν σε αφήνουν να έχεις και καθημερινότητα. Τουλάχιστον μετά μπορείς να έχεις το μαϊμουδάκι, να έχεις μια μέτρια καθημερινότητα, αλλά τουλάχιστον να είσαι λειτουργικός. Επιστρέφοντας εδώ στην Καλαμάτα, το κουβάλισες στο σακίδιό σου και εδώ. Βρήκες κάποιες αιτίες ως προς το τι προκαλεί αυτή την κατάσταση ή τι την προκάλεσε από την πρώιμη σου εφηβεία, από την παιδική σου ηλικία? Μόνος σου δεν μπορεί να το κάνεις αυτό. Όχι. Χρειάζεσαι βοήθεια. Ναι. Πήγα πάρα πολύ αργά, δυστυχώς, σε ψυχολόγο. Και μιλήσαμε. Και ναι, βρήκα. Έχεις βρει κάποια πράγματα? Βρήκα νομίζω τα πάντα. Τα πάντα. Νομίζω ότι βρήκα τα πάντα. Από τη στιγμή που τα βρήκες, μαλάκωσε η δυσκολία ή ακόμα φαντάζει πιο μεγάλο βουνό απέναντί σου? Και την κατάθλιψη την αντιμετωπίζω πια σαν καθημερινότητα.
Δηλαδή, έχω μάθει να ζω μαζί της. Ναι, ναι, συμφωνώ. Δεν είμαι δηλαδή. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλος τρόπος. Δεν θα με δεις ποτέ, ας πούμε, να με. Ναι, αλλά ούτε και σούπερ τρέλα. Ναι, αλλά έχω μάθει να ζω μαζί της. Δηλαδή, είναι οι μέρες μου. Σήμερα είμαι καλά. Οκ. Θα κάνω αυτό. Θα μπορέσω να κάνω αυτό. Όταν δεν είμαι καλά και δεν μπορώ να κάνω κάτι, δεν ρίχνω βάρος στον εαυτό μου που το έκανα παλιά. Ναι. Το αφήνεις να. Το αφήνω γιατί να ξέρω ηρεμήσουν οφείλεται λίγο εκεί. τα πράγματα, να μην πιεστεί. Οφείλεται εκεί. Φυσικά αυτό μ' αρέσει που το αναφέρουμε και θέλω να το ξέρει ο κόσμος ότι όταν σε έναν καταθλιπτικό άνθρωπο του λες έλα ρε εντάξει, Μην αγχώνεσαι. πάλεψε με Μην το μυαλό σου. αγχώνεσαι. Πάλεψε με το μυαλό σου, κάνε αυτό. Ναι. Κοίτα γύρω σου. Όλα καλά είναι. Με έχουν πει τεμπέλη. Καλά. Κατάλαβες, δηλαδή αυτά τα πράγματα και γυρίζουν έναν καταθλιπτικό σπίτι του και το κάνουν και νιώθει τύψεις. Ενώ δεν. Και είναι και δύσκολο να εξηγήσει ακριβώς πώς αισθάνεται. Δεν είναι εύκολο. Δηλαδή, νιώθει μια κόπωση. Εγώ δεν έχω λόγο να το εξηγήσω. Ναι, και εγώ νομίζω από ένα σημείο και μετά δεν οφείλει να εξηγήσει σε κανέναν. Κανένας σε κανέναν. Απλά είναι κάποιοι, ένα μεγάλο μέρος καταθλιπτικών που το παίρνει ενοχικά. Είναι κάποιοι άλλοι που λένε εντάξει, αυτός απλά δεν καταλαβαίνει, άστο. Ναι. Απλά αυτοί που είναι ενοχικοί γίνονται χειρότερα και κάνουν ακόμη περισσότερο υπερπροσπάθεια και αυτό προκαλεί μια εξάντληση, μια κόπωση. Σε βουλιάζει πιο πολύ αυτό. Ναι, μια κατάρρευση. Πιο πολύ. Ναι. Γι' αυτό βλέπεις πολλούς ανθρώπους που λένε σε περιπτώσεις να χτυπήσω ξύλο αυτοκτονίας, λένε γιατί μια χαρά φαίνονταν. Λειτουργικός ήταν, έκανε τα πάντα, πήγε στη δουλειά, ετοίμασε τα γραπτά του, πλήρωσε τους λογαριασμούς του. Μα γιατί δεν καταλαβαίνω. Μα γιατί αυτό ακριβώς, γιατί είχε στοθεί μέχρι το. Μη σας κάνει εντύπωση. Ναι. Μπορώ να μοιραστώ μια ιστορία δική μου που με έφερε σε συνάρτηση με μια φοβερή συγκλονιστική ιστορία δική σου. Μπορώ να την πω. Λοιπόν, καταρχάς πέρσι το καλοκαίρι είχε 2 μεγάλες metal συναυλίες. Σου λέω, Νίκο, δεν θα έρθουμε την Πέμπτη γιατί θα πάμε στο Korn. Δεν θα φέρουμε τα παιδιά. Και πολύ καλά θα κάνετε. Δάσκαλος που προτρέπει τις γονείς να λείπουν. Στους Korn παίζει ο Ray Luzier drums, δηλαδή. Εντάξει, δεν είναι δυνατόν. δεν έχουμε πει ότι παίζει και σε μπάντες τώρα. Το έχουμε ξεχάσει αυτό. Είναι drummer ο Νίκος, εκτός των άλλων. Τέλος πάντων, εγώ δεν ξέρω το όνομα του drummer, αλλά τέλος πάντων να πάτε. Μπράβο, ωραία. Πιο πριν είχαν έρθει Rammstein. Και σε αναμονή της συναυλίας αποφασίσαμε στο σπίτι να δούμε ένα ντοκιματέρ για τους Rammstein στο Netflix, δεν θυμάμαι που ήταν ακριβώς, και έδειχνε διάφορα μέλη, έδειχνε την ιστορία τους κτλ. Δείχνει κάποια στιγμή δεν θυμάμαι αν είναι κιθαρίστας ή μπασίστας, ο οποίος έχει ένα μαλλί το οποίο μοιάζει πάρα πολύ με το δικό σου, ένα πρόσωπο, χαρακτηριστικά κτλ. Και λέω σκέφτομαι ρε, αυτός είναι ίδιος με τον Δελγιάννη. Και λέω κάτσε να του στείλω μήνυμα για πλάκα, γιατί πιστεύω ότι θα του αρέσουν οι Rammstein. Του λέω Νικό, βλέπω το ντοκιμαντέρ για τους Rammstein και έχεις ένα χαμένο αδερφό στη Γερμανία. Παίρνανε λίγα λεπτά και λαμβάνω την απάντηση, θα σου πω από κοντά. Εγώ ξαφνιάστηκα τότε πάρα πολύ. Λέω παρεξηγήθηκε, προσβλήθηκε, που τον συνέκρινα με τους μεταλλάδες. Επειδή είναι Γερμανοί, δεν τους χωνεύει. Κοίτα, ο τραγουδιστής τους μοιάζει με τον Μαζονάκη. Να μου πεις εμένα ότι μοιάζουν με τον μπασίστα, ναι, παρεξηγήθηκα. Όχι, άσχημα αυτό. Το Μαζονάκη δεν μου αρέσει εμένα. Αλλά τέλος πάντων. Τον εκτιμώ, ναι, οκ, αλλά. Και δεν μπορούσα. Δηλαδή, 2 μέρες που είχα να σε συναντήσω, δεν μπορούσα να καταλάβω αυτό το μήνυμα, αν είχε κάτι με θυμό, ήταν μια αντίδραση θυμού. Αν. Θα σου πω, εξηγήσω από κοντά. Και βρισκόμαστε από κοντά και σου λέω Νίκο, τι έγινε. Και μου λες κάτι το οποίο έχεις ανακαλύψει 1 εβδομάδα, 1 μήνα. Ναι, εκείνη την περίοδο. Τι ήταν αυτό? Τι ήταν αυτό? Αυτό ήταν η εξήγηση όλης μου της παιδικής ηλικίας και όλης μου της πορείας μέχρι τώρα. Εντάξει, ανακάλυψα ότι δεν είμαι παιδί των γονιών μου. Βιολογικό τουλάχιστον. Βιολογικό. Κοίτα, τώρα δεν αισθάνομαι καν παιδί των γονιών μου. Όχι μόνο βιολογικό. Ωραία, ξέρω αυτό μπορεί να ακούγεται κάπως ότι. Είναι λίγο σκληρό. Οι γονείς σου είναι αυτοί που σε μεγαλώνουν και αυτά, αλλά είναι πώς το βλέπει ο καθένας. Ναι. Και θα σου το εξηγήσω αυτό. Εγώ ήμουν παντρεμένος κάποια περίοδο της ζωής μου και η γυναίκα μου δούλευε στην Υποβαντία. Εκεί μεγάλωσα. Εκεί τα παιδικά μου χρόνια όλα. Και στο μαγαζί που δούλευε, η μητέρα του παιδιού που το είχε το μαγαζί ήταν μεγάλη ηλικία. Της είχε πει: ο Νίκος, το ξέρεις ότι είναι υιοθετημένος. Ναι. Και ήρθε και μου το είπε η κοπέλα. Η οποία δεν το είχε ξανακούσει αυτό ποτέ. Και εγώ έβαλα τα γέλια. Του λέω: εντάξει, πλάκα σου κάνουν. Η μεγάλη γυναίκα τα έχει χαμένα. Ναι. Δεν.
Το ξαναάκουσε όμως εκεί στη γειτονιά μου, το ξαναείπε. Πάλι δεν το πήρα σοβαρά. Καθόλου. Ναι. Δεν ρώτησα κανέναν, δεν ασχολήθηκα. Μετά από μερικά χρόνια, πότε έγινε αυτό, πρόπερσε το συζητήσαμε, νομίζω ήταν ή Πότε πέρυσι. ήρθαν οι Ράμψε, πέρσι νομίζω. Πέρσι το Νομίζω καλοκαίρι. πέρυσι. Που το συζητήσαμε, το ξανάκουσα τυχαία σε μια συζήτηση. Δηλαδή τη λέξη υιοθεσία δεν την είχες ακούσει ποτέ μέχρι τότε από τους δικούς σου, δεν σου είχε πει κάποιος Όχι. τίποτα, γιατί ήταν η παλιά εποχή που τότε δεν το λέγανε, το κρύβανε, ενώ τώρα νομίζω η κατεύθυνση είναι ότι το ξέρουν τα παιδιά από μικρή Καταρχήν ηλικία. υπάρχει νόμος ότι μόλις ενηλικιωθεί το παιδί πρέπει να το μάθει. Α, δεν το ήξερα. Για πες λοιπόν, ποιον αρχίζεις να ρωτάς? Πήγα κατευθείαν στη γειτόνισσα που είχαμε, η οποία σχεδόν με μεγάλωσε κι αυτή, γιατί Έτσι ήταν οι γειτονιές παλιά, ναι. με το γιο της είχαμε γεννηθεί 15 μέρες διαφορά. Πηγαίναμε μαζί σχολείο, πολλοί φίλοι, μετάιζε. Ήταν μια γειτόνισσα η οποία την αγαπούσα πάρα πολύ. Την αγαπάω πάρα πολύ. Ευτυχώς υπάρχει ακόμα ζωή. Και πήγα και της μίλησα και μου λέει, Νίκο, μου κάνει τρομερή εντύπωση που 20 χρόνια μετά το θάνατο των γονιών σου δεν σου έχει μιλήσει κανείς για αυτό το πράγμα. Εκείνη το ήξερε. Αλλά δεν μπορούσε να σου το πει γιατί δεν ήταν συγγενής Δεν σου. ήξερα αν το ήξερα καν. Ήταν για διάκριτο το θέμα. Θα ήταν αδιάκριτο να σου το έλεγε. Ναι, από μόνη της να με πιάσει ήταν και λίγο περίεργο. Πώς αισθάνθηκες? Κοίτας, μόλις μου είπε ότι είμαι υιοθετημένος, πάγωσα γιατί δεν το πίστευα. Αλλά μόλις μου είπε την ιστορία, άλλαξαν όλα. Εγώ είμαι παιδί Ναι. του μικρού αδερφού της μητέρας μου. Ναι. Η μητέρα μου δεν μπορούσε να κάνει παιδιά. Είχε χάσει 6 παιδιά. Είχε κάνει 6 αποβολές. Δύσκολο και αυτό πολύ. Και ο μικρός αδερφός της, ο οποίος ζούσε στην Αθήνα, άφησε έγκυο μια κοπέλα, μικρή κι αυτή. Δεν μπορούσαν να το κρατήσουν το παιδί. Οι αυλώσεις ήταν απαγορευμένες τότε. Και της είπε, θες να το κρατήσεις εσύ το παιδί? Και δέχτηκε. Ναι. Και έτσι έγινε. Και τότε υπήρξε αυτή η ομερτά της οικογένειας, Ναι. γιατί η μητέρα μου είχε άλλα 6 αδέρφια. Ο πατέρας μου είχε άλλα 5 αδέρφια. Υπάρχει δηλαδή οικογένεια. Έχεις οικογένεια στον περιγυρό σου. Υπάρχει, ναι, οι περισσότεροι έχουν φύγει από τη ζωή, λίγοι Δεν ζουν. έχεις ξαδέρφια? Έχω ξαδέρφια. Α, Με το σόι του πατέρα μου, από την πλευρά του πατέρα μου, τα αδέρφια του, δεν έμενε κανένα Καλαμάτα. Δεν γνώρισα κανέναν εδώ. Ήταν όλοι η Αθήνα και Θεσσαλονίκη, Αμερική. Κάτι με έδιωχνε. Δηλαδή δεν είχα ποτέ μαζί τους καλές σχέσεις. δεν χνοτιαζόσασταν. Ποτέ. Ενώ με της μητέρας μου την οικογένεια ήμουν πολύ πιο κοντά. Ο συγκεκριμένος θείος μου ήταν ο αγαπημένος μου θείος. Απίστευτο. Όχι μόνο εμένα, σε όλα τα ξαδέρφια μου ισχύει αυτό. Έτσι. Όλα τα ξαδέρφια μου λένε ότι αυτός ήταν ο αγαπημένος τους θείος. Αυτός το καταλάβαινα ότι όταν με έβλεπε, γυρνούσα από Αθήνα, ερχόμουν διακοπές Καλαμάτα, άλλαζε το βλέμμα του. Και έλεγα, αυτός ο άνθρωπος με αγαπάει πάρα πολύ, ρε παιδί μου, το βλέπω. Άρα κούμποσαν κάποια κομμάτια από το παρελθόν μέσα σου πιο λογικά. Μόλις έμαθα ότι αυτός είναι πατέρας μου, χάρηκα πάρα πολύ. Απογειώθηκα. Αλήθεια. Δηλαδή επειδή εκείνη την περίοδο ήμουνα σε βαθιά κατάθλιψη, ήταν σαν να μου ρίξε ένας μια κλωτσιά από τον καναπέ και να σηκώθηκα όρθιος και να πήρα τη ζωή πάρει και να πηγαίνω. Το κομμάτι της μάνας όμως που παραμένει ένα μυστήριο. Το κομμάτι της μάνας είναι ένα πολύ δύσκολο κομμάτι, γιατί σκέφτομαι ότι υπάρχει μια γυναίκα εκεί έξω, η οποία δεν ξέρω αν ζει βέβαια, εντάξει, γιατί ο θείος μου έφυγε πριν 3 χρόνια σχεδόν, στα 78 του. Εντάξει, κάπου εκεί μπορεί να υπάρχει, μπορεί να μην υπάρχει αυτή η γυναίκα. Νομίζω ότι έχει δικαίωμα να ξέρει. Νομίζω ότι όσο ζούσε ο θείος μου ήξερε, πρέπει να είχαν επικοινωνία, να μάθαινε για μένα πράγματα. Και θέλω και εγώ πάρα πολύ να τη γνωρίσω. Έχεις κάνει κάποιες κινήσεις γι' αυτό? Οι μόνες κινήσεις που μπορούσα να κάνω είναι, υπάρχουν 2 αδέρφια του θείου μου που ζουν ακόμα, οι οποίοι είναι πολύ μεγάλοι, είναι 90 και 80 κάτι ετών, οι οποίοι σίγουρα ξέρουν τα πάντα. Ο ένας είναι στην Αθήνα, στο Εγάλεο, εκεί που ήταν ο θείος μου. Ναι. Φαντάζομαι ότι το πιστοποιητικό γέννησής μου το έχουν υπογράψει αυτοί.
ξέρουν σίγουρα τα πάντα. Αλλά έχουν μπει μπροστά τα ξαδέρφια Ναι. ότι μην τους κάνουμε κακό. Δηλαδή, Μην τους ταράξεις στην ηλικία που είναι. επειδή είναι μεγάλοι. Εγώ το βλέπω λίγο διαφορετικά. Ότι αυτοί οι άνθρωποι κουβαλάνε ένα βάρος, ένα μυστικό μέσα τους Ναι. και είναι καλό να το βγάλουν, να το μάθω και να φύγουν και αυτοί από τη ζωή χωρίς έχοντας αυτό το βάρος μέσα τους. Και εσύ να πάρεις κάποιες απαντήσεις. Και εγώ να πάρω κάποιες απαντήσεις και να βρω τη μητέρα μου. Γιατί θέλω να τη βρω τη μητέρα μου. Άρα, πώς πιστεύεις ότι θα προχωρήσει τώρα αυτό? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Μέχρι στιγμής έχεις αντιμετωπίσει άρνηση από τα Άρνηση. από τα Ναι, ξαδέρφια εντάξει. σου, συνεργασίας, ας πούμε. Δηλαδή μου λένε ότι θα τους ταράξουμε. Η μία μου ξαδέρφη στην Αθήνα μου είπε ότι του μίλησα και μου έκανε ο πατέρας μου δεν ξέρω τίποτα, δεν ξέρω, άσε με. Ενώ ξέρω ότι ξέρουν. Είναι βέβαιο ότι ξέρουν, γιατί τον αδερφό τους αυτόν τον αγαπούσαν πάρα πολύ και τον προσέχανε πάρα πολύ. Από τα χαρτιά σου, από τον νοσοκομείο, τον ευτύριο που Όχι, γεννήθηκες. ήταν η εικονική γέννα. Δηλαδή αυτή η γυναίκα μπήκε στο νοσοκομείο και γέννησε με το όνομα της μητέρας μου. Α, Βρήκα η ληξιαρχή πράξη γέννησης, τη βρήκα. Γινόντουσαν αυτά τότε. Γινόντουσαν και επειδή μπήκα σε αυτή την ιστορία, έμαθα ότι είχαν γίνει πάρα πολλά πράγματα τότε. Εγώ φοβόμουν πάρα πολύ μήπως είχε γίνει κάποια αγοροπολισία. ναι. Δηλαδή είχαν πάρει κάποιο παιδί κάποιας γυναίκας και το πήρε ο Φτωχής. πατέρας μου. Ναι. Γιατί η οικογένειά μου είχε λεφτά. Ο πατέρας μου είχε αρκετά λεφτά. Μπορούσε να το κάνει Και αυτό. το φοβόσουν, είπες Το αυτό. φοβόμουν πάρα πολύ. Θα σε στεναχωρούσε πολύ. Ναι. Ναι. Ακόμα και αν ήταν μια συνειδητή επιλογή Ναι. μεταξύ ενηλίκων, ας πούμε. Ναι, όχι. Θα σε στεναχωρούσε. Βέβαια, να πάρει το παιδί μια γυναίκα να το δώσει κάπου αλλού. Ναι, δεν ξέρω πώς θα αντιμετωπίζω. Εμένα μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση κάτι που δεν είχα σκεφτεί ποτέ. Ότι άρχισες να ψάχνεσαι από πλευράς υγείας, γιατί δεν ήξερες το ιστορικό σου από πλευράς καρδιακών παθήσεων, κληρονομικών ασθενειών. Δεν ήξερες τίποτα. Ήταν σαν να τα μαθαίνεις όλα εξ αρχής. Ναι. Σε έπιασε μια ανασφάλεια αντικειμενικά για θέματα της υγείας σου. Δηλαδή, Ναι, ήξερα τους γονείς μου μεγαλώσανε από ό,τι φύγανε. Ναι, Ωραία, λέω, θα προσέχω. ναι. Ο θείος μου, αυτός που είναι ο πατέρας μου πραγματικός, πέρασε 3-4 φράγματα, από καρδιά έφυγε τέλος Ναι. πάντων. Αλλά νομίζω ότι ήταν η επιλογή αυτή που έκανε τότε να δώσει εμένα, Ναι. του δημιούργησε τη ζωή του όπως ήταν παραπέρα. Ναι, Ήταν ένας τον άνθρωπος ο ράγισε. οποίος δεν ξαναβρέθηκε με γυναίκα ποτέ. Έμεινε μόνος του. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος, εγώ θυμάμαι εικόνα να βγάζει 5.000 δραχμές τότε στο γάμο του ξαδέρφου μου, να βγάζει και να βάζει φωτιά και να τα καίει. Δεν είχε. Δεν έπινε πάρα πολύ, καπνίζε πάρα πολύ. Έπαθε το έφραγμα του, κόφτα όλα, δεν έκοβε τίποτα. Του Ήταν λέγα, αυτοκαταστροφικός. πολύ. Και πιστεύω τον επηρέασε αυτό το γεγονός. Ναι. Και στενοχωριέμαι πάρα πολύ που ενώ οι γονείς μου έχουν φύγει 20 χρόνια από τη ζωή, 22 πια. Και ζήσαν τη ζωή τους όπως θέλανε μαζί σου. Ναι. Όπως ονειρευόντουσαν. Ναι, αυτός ο άνθρωπος αυτά τα 20 χρόνια που ζούσε μετά από το θάνατο των γονιών μου, Τα έχασε μαζί σου. Τα έχασε, θα μπορούσε να με είχε και να ζούσε τώρα, να μην είχε περάσει όλο αυτό που πέρασε. Και αυτό μου δημιουργεί ένα εκνευρισμό απέναντι στην οικογένεια, δηλαδή στο ότι μιλάτε ρε. Δηλαδή, τι κρατάτε μυστικό, τι είναι αυτό. Επίσης μπορεί να έχεις αδέρφια. Ναι, μπορεί να υπάρχουν και αδέρφια. Δεν υπάρχει κάποιος τρόπος μέσω δημοτολογίου, δήμων, αστυνομίας, κάποιος να σε βοηθήσει, τίποτα. Κοίταξε, εντάξει, μπορεί να βάλεις detective, αλλά τι θα κάνει, θα πάει σε αυτούς, στα αδέρφια του θα πάει. Είναι το ίδιο πράγμα είναι. Δηλαδή, θα Κάνεις σου πιέσει πολύ συνεχώς περισσότερο. προσπάθειες και κρούσεις απέναντι σε αυτούς τους συγγενείς σου, δηλαδή το παλεύεις ή το έχεις αφήσει. Όποτε μπορώ και συναντιέμαι με τα ξαδέρφια μου, τους το υπενθυμίζω. Αλλά δεν μπορώ να πιέσω. Δεν μπορείς. Δεν μπορώ, εντάξει. Δεν μπορώ. Δεν ξέρω αλήθεια πώς γίνονται οι έρευνες από τους detectives σε αυτή την περίπτωση. Θα πάνε Από τους κατευθείαν ιδιωτικούς εκεί. ερευνητές. Θα πάνε κατευθείαν στα αδέρφια του. Είναι οι μόνοι που ξέρουν. Συνδέεται αυτό, ίσως νιώθεις ότι δεν πήρες την αγάπη που θα ήθελες, όχι ότι δεν σε αγάπησαν οι θετικοί γονείς, Ναι. απλά ίσως με την αγάπη που πάντα είχες έμφυτη για τα ζώα και για τα δέσποτα, που έχεις έτσι μια λατρεία και μια προστατευτικότητα. Οι γονείς μου δεν το είχαν αυτό. Δεν το είχαν, αλλά εσύ το έχεις Όχι. πάρα πολύ. Είναι κάτι που σου βγαίνει ως σύνδεση από τα παιδικά σου χρόνια. Στο θέμα γονέων με μένα, δεν πήρα την αγάπη που παίρνει ένα παιδί από τους γονείς του τους κανονικούς. Πήρα μια αγάπη η οποία
μου έκανε πολύ κακό. Από την άποψη ότι νόμιζα ότι η αγάπη είναι να φροντίζω να έχει ο άλλος τα πάντα, να μην πάθει κάτι, νόμιζα πως αυτό είναι αγάπη. Μια υπερπροστασία. Και αυτό το έκανα και εγώ στις σχέσεις μου. Νόμιζα πως αυτή είναι η αγάπη που πρέπει να προσφέρω στις σχέσεις μου. Και αυτό είναι πολύ κακό. Μου έκανε κακό. Ναι. Δηλαδή πιστεύω ότι δεν τη γνώρισα την αγάπη που έχουν οι γονείς προς το παιδί. Γνώρισα μια άλλη αγάπη. Αγάπη μεν, αλλά κάτι άλλο. Άρα σε αυτό το κομμάτι είσαι κάπως σαν σε ένα μετέωρο βήμα. Δεν ξέρεις, δεν έχεις πλάνο του πώς θα κινηθείς. Όχι, και δεν έχω και χρόνο, γιατί είναι πολύ μεγάλοι άνθρωποι. Ναι. Από εκεί και πέρα η ζωή σου πώς έχει καθοριστεί από αυτό? Νιώθεις ότι κάθε μέρα καθορίζεται από αυτό? Καταρχήν έχει εξηγηθεί η ζωή μου. Ναι. Έχω την εξήγηση γιατί συνέβησαν πάρα πολλά πράγματα. Καταρχάς, εσύ προφανώς πρέπει να βιώσεις κάποιο τεράστιο άγχος αποχωρισμού. Δεν ξέρω επιστημονικά, έτσι το λέω τώρα. Ναι. Γιατί έφυγες από την βιολογική μαμά και πήγες κάπου αλλού. Αυτό από μόνο του είναι ένα τραύμα, ακόμα και στον νεογέννητο. Μάλλον κάτι καταλαβαίνει. Παίζει κάποιο ρόλο. Οπότε κουμπώνουν πολλά πράγματα ως προς τη ψυχοσύνθεσή σου και τη ζωή σου μέχρι σήμερα. Ναι. Βρήκες απαντήσεις πολλές. Το θέμα είναι αυτό που σε ρώτησα και πριν. Αυτό το βουνό μετά πώς φαντάζει, ότι είσαι στην ανηφόρα ή ότι είσαι στην κατηφόρα? Δηλαδή προς το να νιώσεις μια ανηνεμία. Η ανηνεμία θα νιώσω σίγουρα όταν γνωρίσω τη μητέρα μου. Σίγουρα. Αλλά ακόμα και έτσι, αν μείνουν τα πράγματα όπως είναι τώρα, ναι. Το ότι είμαι γιος αυτού του ανθρώπου. Σου έχει δώσει μεγάλο boost. Μου φτάνει. Μου φτάνει. Τον αγαπούσα υπερβολικά. Υπερβολικά. Δηλαδή η πρώην γυναίκα μου που ξέρει, τον είχε γνωρίσει και ήξερε τη σχέση που είχαμε μεταξύ μας. Μπορεί να καταλάβει τι εννοώ τώρα. Μετά από αυτό επέλεξες κάπως να είσαι πιο μοναχικός και με τους φίλους και με τις σχέσεις ή είσαι πιο κοινωνικός? Πώς σου βγήκε? Όχι. Μοναχικός είμαι έτσι κι αλλιώς. Ήσουνα. Έχω παντρευτεί τη μοναχικότητά μου. Ναι. Είναι στάνταρ αυτό. Και δεν θες αυτό συνέβαινε ακόμα και όταν ήσουν μέσα στη νύχτα και με πολύ κόσμο και με πολλά ξενύχτια και τέτοια? Όχι, ήμουνα στη νύχτα γιατί ήθελα να είμαι με κόσμο. Ακόμα και όταν δεν δούλευα ήμουνα έξω. Αλλά ήταν μια άλλη μορφή ζωής εκείνη. Ήταν διασκεδαστική ζωή. Περνούσαμε πάρα πολύ καλά. Η μουσική σε βοηθάει? Παίζεις μουσική? Πες μας για τα drums λίγο που δεν έχουμε αναφέρει. Ακούω όλη την ημέρα μουσική. Όλη την ημέρα. Τα παλιά που άκουγες τότε ή και καινούργια πράγματα? Όχι, τώρα προσπαθώ να ανακαλύψω καινούργια πράγματα. Σε τι είδος μουσικής? Στο ροκ πιο πολύ. Αλλά άμα ακούσω κάτι που θα μου κάνει κλικ θα το ακούσω. Ό,τι είδος και να είναι. Ήσουν και σε μια μπάντα μέχρι πρόσφατα του Σήμαρτον εδώ στην Καλαμάτα. Πιο πριν από αυτό? Έχω περάσει από πολλές μπάντες. Από πολλές. Αμέτρητες. Για πες. Δεν φαντάσου τώρα ότι παίζω από 16 χρονών. Πάντα drums, έτσι? Ναι. Όχι και μπάσο. Πώς τα έμαθες αυτά? Πού τα έμαθες? Δεν μας τα ανέφερες. Αυτά είναι... Άλλη εκπομπή. Όχι, σκέφτομαι αυτή τις γενιές πώς μεγαλώνουν. Δηλαδή, εγώ έμαθα drums στη δεκαετία του 80. Δεν υπήρχαν YouTube, δεν υπήρχαν tutorials, δεν έβρισκες τίποτα. Έβλεπες βίντεο κλιπ στην τηλεόραση. Κάθε Παρασκευή βλέπαμε το Μουσικόραμα, την εκπομπή. Δεν ξέρω αν την έχεις προλάβει εσύ. Προσπαθώ να θυμηθώ, δεν ξέρω. Μουσικόραμα. Και άκουγες, σταμάταγες και προσπάθησες να το παίξεις. Έβλεπα πώς έπαιζε. Τι έπαιζε. Αυτό το χέρι τη χτύπαγε αυτό, τα πόδια του. Και πήγαινα στο Yamaha που υπάρχει ακόμα το μαγαζί πίσω από το εργατικό κέντρο και με άφηνε να παίζω drums. Και εκεί έμαθα σιγά σιγά. Άρα είσαι αυτοδίδακτος. Τελείως, ναι. Όχι, πάνω. Είχες πάει κάτω. Πάνω. Είχε υπόγειο. Είχα πάει κάτω, αλλά αυτός με άφηνε και έπαιζα πάνω. Στην drums στη Yamaha που είχε πάνω. Και εκεί μέσα έμαθα. Και στον μπάσο αυτοδίδακτος? Ναι. Στον μπάσο έπαιζα με τον Βασίλη του Κουτίβα τότε. Και αυτός ήξερε μουσική. Εντάξει, με βοήθησε αρκετά στο να μάθω πώς να κινώ τα χέρια μου και να πατάω. Αλλά drums την αγάπησα και κόλλησα εκεί, έμεινα εκεί. Και έπαιξα σε πολλές μπάντες και στην Αθήνα πάρα πολλές μπάντες. Πώς να το κλείσουμε, τι να πούμε για τα επόμενα σχέδιά σου ή για το τώρα ή για το μετά? Να είναι καλύτερα από ό,τι είναι τώρα τα πράγματα. Γιατί τώρα δεν είναι καθόλου καλά τα πράγματα. Και δεν μιλάω προσωπικά, μιλάω γενικά. Ναι. Γίνονται γύρω μας, γίνεται ένας πανικός. Το οποίο δημιουργεί σε όλο τον κόσμο θλίψη.
Όλος ο κόσμος είναι Ο πόλεμος, επηρεασμένος. καταρχάς. Ο πόλεμος, ο οποίος. Ξέρεις, ξέρω πολύ κόσμο ο οποίος δεν τον ενδιαφέρει ο πόλεμος. Από την άποψη ότι δεν τον ενδιαφέρει ότι σκοτώνονται παιδιά κάπου. Υπάρχει πολλοί κόσμος που δεν τους νοιάζει αυτό. Θεωρούν το ότι είναι πράγμα. πολύ μακριά, ίσως. Ναι, από εμάς. αλλά τους επηρεάζει και τους στενοχωρεί το ότι ακριβένουν τα πράγματα. Ωραία, αυτό θέλω να αλλάξει κάπως. Δηλαδή πρέπει κάπου να καταλάβουμε ότι υπάρχουν παιδιά τα οποία δεν είναι πολύ μακριά μας. Η Παλαιστίνη δεν είναι μακριά μας. Όχι. Τα οποία ζουν με το καθεστώς λοιμού και όχι μόνο και στην Παλαιστίνη και σε άλλες περιοχές. Αυτό, ευελπιστώ σε κάτι τέτοιο. Για μένα προσωπικά ευελπιστώ να βρω τη μητέρα μου. Πάνω απ' όλα νομίζω ότι αν μου έδωσε boost το ότι έμαθα ότι είμαι θετημένος, θα μου δώσει ακόμα μεγαλύτερο boost αυτό. Σε ποια περιοχή της Αθήνας ζούσε ο πατέρας σου, μήπως και μας ακούει κάποιος στο που μπορεί να Εγάλεο, ξέρει? στο Εγάλεο. Εγάλεο, εκεί σε αυτές τις περιοχές. Ίσως να μας έρθει κάποια πληροφορία, δεν ξέρω. Ποτέ δεν ξέρεις. Έχω κάνει και τεστ DNA, έχω Α, βρει... πες μου, έχεις κάνει το τεστ αυτό που κάνει- στέλνεις την πατονέτα και σου λένε... Ναι. Και τι σου έβγαλε? Έχει βγάλει κάτι τρίτους ξαδέρφους, έχουμε επικοινωνία. Μέσα από εκεί, Έχω επικοινωνία με 2 ανθρώπους από εκεί. οι οποίοι σε ποιες πού ζουν? Μία κοπέλα είναι στην Ελβετία, Ελληνίδα, αλλά ζει στην Ελβετία. Ναι. Ο άλλος ζει στην Αθήνα. Και Και η κοινή ρίζα είναι αυτή από το θείο Παύλα Μπαμπά? Δεν ξέρω. μπορεί να είναι από τη μαμά. Α, ναι, σωστά. Εγώ αυτό με ενδιαφέρει. Αυτό σωστά. Ο μπαμπάς ναι, νομίζω ναι. θα έβγαζε. Δεν έχουν μπορέσει να σε βοηθήσουν αυτοί οι άνθρωποι με κάποια πληροφορία. Προσπαθούν από την άποψη ότι τους έχω πει να ρωτήσετε μεγάλους ηλικία ανθρώπους, παππούδες σας και τέτοια πράγματα. Μπορεί να μην υπάρχουν όμως. Μπορεί να μην υπάρχουν, μπορεί να μην ξέρουν και τίποτα. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Αλλά έχεις κάνει και αυτή, Ναι. και αυτή την προσπάθεια. Μάλιστα. Και άλλο, συνεχίζουμε με μουσική, με αικίντο, με μαθήματα, Αυτά είναι τα πράγματα που μου δίνουν χαρά. με ψυχοθεραπεία. Ψυχοθεραπεία έπαθα πλάκα γιατί με βοήθησε πάρα πολύ. Είναι η πρώτη φορά είπες που Ήταν έκανες. η πρώτη φορά που έκανα και ανακάλυψα εμένα. Δηλαδή με γνώρισα καλά. Δεν ήξερα πολλά πράγματα για μένα. Μπορεί να μου λες ότι είσαι σε δύσκολη φάση. Νιώθεις όμως καλύτερα από τότε που ξεκίνησες την ψυχοθεραπεία. Νιώθεις πιο καλά να πατάς τα πόδια σου. Ναι. Και όσο περνάει ο καιρός, και δεν έχει σχέση μόνο με την ψυχολογία αυτό, όσο περνάει ο καιρός, αυτό που σου είπα πριν, έχω μάθει να ζω με την κατάθλιψη Ναι. καλά. Ναι. Το οποίο ακούγεται λίγο. Όχι, το λέει και είναι η πρωτοψάλτης ένα τραγούδι της με την Νικόλα Κοπούλου, το Ένα μωρό. Μου είχες πει θα ζούμε καλά. Ένα μωρό έχω πάντα. Άμα το ακούσεις είναι ακριβώς αυτό που λες. Ναι, έχω μάθει να ζω μαζί της καλά. Πάντως καλύτερα. Σίγουρα. Κρατάμε το καλύτερα. Σίγουρα. Άρα να ευχηθούμε στο εξής ακόμη περισσότερο αικίντο, ακόμη περισσότερη μουσική, ακόμη περισσότερη αυτογνωσία, αυτοβοήθεια, πληροφορίες, γνώση. Και ξέρεις κάτι άλλο που λείπει πολύ από τον κόσμο, αγάπη. Ναι. Και το ευχαριστώ που είπες. Και αγάπη, ενσυναίσθηση. Ας κρατήσουμε αυτά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν ο πρώτος μου καλεσμένος. Σαν πρώτος καλεσμένος δεν ξέρω τι ποδαρικό θα σου κάνω. Θα δείξει. Αν είναι καλό το ποδαρικό, κάνω ανοιχτή πρόσκληση σε όλους, που είναι η κάμερά μου εκεί. Ναι. Ανοιχτή πρόσκληση σε όλους, κάθε πρωτοχρονιά να με καλείτε σπίτι σας για ποδαρικό. Κοίταξε να δεις, η Κατσαφάδου είπε ότι ξεκίνησε και έχει γίνει αυτό που έχει γίνει από τις κατσαρόλες του σπιτιού της. Έτσι δεν είναι που φτιάχνει τα καλλιτικά, η τα Κατσαφάδου. Ωραία, και εγώ από το σαλόνι της θιάς μου, ας πούμε. Εντάξει. Ναι. Μπορεί να γίνω κι εγώ η νέα Κατσαφάδου των influencer. Στο εύχομαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν θα σε ξεχάσω, αν φτάσω ψηλά, θα σε βοηθήσω με όποιο τρόπο μπορώ. Νίκο Δελγιάννη, σε ευχαριστώ για άλλη μια Ελπίζω να φορά. γίνει σύντομα, γιατί έχουμε μεγαλώσει. Ναι, σωστά. Σε άλλα νέα, από την τοπική influencer Γιούλα, Νίκος, πολλά φιλιά. Γεια σας. Γεια σας.